8η έκθεση ποιοτικού κρασιού, κυρία Κεφάλα. Ξέρουμε ότι στηρίζετε και τον τόπο, αλλά και γενικότερα όποια event ή προσπάθειες γίνονται σε αυτή την πόλη. Καλημέρα. Καλημέρα. Είμαστε στην 8η έκθεση ποιοτικού κρασιού που διοργανώνει η Κάβα 800 εδώ στα Ιωάννινα. Μια πόλη με έντονη ταυτότητα, φιλοξενία αλλά και παράδοση στο κρασί. Και είναι μια πραγματική ευκαιρία γευσηγνωσίας, γνώσης και πολιτισμού του κρασιού, αλλά και μια ευκαιρία να έρθουν κοντά παραγωγή από ολόκληρη τη χώρα, αλλά και φίλοι του Ίνου. Είμαστε εδώ για να στηρίξουμε τα ελληνικά προϊόντα, για να αναδείξουμε τη δυναμική του ελληνικού αμπελώνα. Και θέλω να ευχηθώ σε όλους καλή επιτυχία. Να είστε καλά. Κύριε Χριστοδουλάκη, σας πήραμε από τη συζήτηση για το προσυνέδριο του ΠΑΣΟΚ δίπλα στην 8η έκθεση Wine Fair της Κάβα 800. Έτσι κι αλλιώς ένα από τα θέματα που συζητήσαμε και προηγουμένως αφορά και μια βιώσιμη παραγωγή στη χώρα μας και βιώσιμο πρότυπο παραγωγής ανάπτυξης δεν μπορεί να υπάρχει χωρίς ουσιαστική, αποτελεσματική, βιώσιμη και με στήριξη πρωτογενή παραγωγή. Είτε αυτό αφορά τον αγροτικό τομέα, είτε την κτηνοτροφία, είτε ειδικούς κλάδους όπως η νοοποιία, οι οποίοι παράγουν προϊόντα με προστιθέμενη αξία που είναι αυτό ακριβώς που οφείλει να επιζητά η ελληνική οικονομία. Ακριβώς αυτό το πλαίσιο είναι πολύ χρήσιμες, γόνιμες, ενδιαφέρουσες και αποτελεσματικές, θα έλεγα, πρωτοβουλίες σαν τη σημερινή, όπου Έλληνες παραγωγοί από όλες τις διαφορετικές πλευρές της χώρας έχουν την ευκαιρία να αναδείξουν τα διαφορετικά προϊόντα, καθένα από τα οποία έχει τη δική του διακριτή ποιότητα. Ειδικά όταν μιλάμε για προϊόντα όπως το ελληνικό κρασί, τα οποία είναι πολύ ισχυρά εξαγώγημα στο εξωτερικό και είναι ακριβώς αυτό που δίνει την προστιθέμενη αξία και στο παραγωγικό πρότυπο της χώρας, αλλά και συνολικά και στην αναπτυξιακή της προοπτική. Είμαστε στο 8ο Wine Fair της Κάβα 800, δίπλα με τον κύριος Μπέγκας, δήμαρχος Ιωαννιτών. Πείτε μας δύο λόγια. Εγώ τι να πω, πραγματικά οφείλω να συγχαρώ τα παιδιά της Κάβας 800. Ένα event το οποίο πραγματικά γίνεται θεσμός, αλλά το πιο σημαντικό είναι ότι είναι ένα event υψηλών προδιαγραφών. Και αυτό έχει πολύ μεγάλη σημασία στην προσπάθεια που γίνεται για εξωστρέφεια αυτού του τόπου και προβολή αυτού του τόπου, αλλά βάζοντας τον πύχη ψηλά. Και ο Δήμος από τη μεριά του πραγματικά θα αξιοποιήσει οποιαδήποτε συνεργασία είτε με τους άλλους δημόσιους φορείς αλλά και με τους ιδιώτες, τις ιδιωτικές πρωτοβουλίες οι οποίες πραγματικά συμβάλλουν με τόσο ποιοτικό τρόπο στο να αναγνωριστούν τα γέννα και να αναδειχθούν και να προβληθούν σαν ένας προορισμός και σαν ένας τόπος που βάζει την ποιότητα, τον πύχη της ποιότητας ψηλά. Σε αυτό πραγματικά συμβάλλει η πρωτοβουλία αυτή των μεδιών της Κάβας 800. Θέλω να τους συγχαρώ για μία ακόμα φορά. Είμαστε εδώ, είναι φίλοι καταρχάς. Είναι προσωπικοί φίλοι, αλλά και μέσα από το θεσμικό μου ρόλο να ξέρουν ότι πάντα θα στεκόμαστε δίπλα ως Δήμος, ως Δημοτική Αρχή σε αυτές τις ποιοτικές προσπάθειες. Καλησπέρα σας. Γεια σας. Τι κάνετε? Μια χαρά. Πώς περνάτε? Ωραία. Ωραία. Και εμείς περνάμε πολύ ωραία. Και χαίρομαι που περνάει και ο κόσμος πάρα πολύ ωραία. Και για άλλη μια χρονιά εδώ πέρα έχουμε μια μοναδική στιγμή συνάντησης, ανταλλαγής απόψεων, πρόθεση του πολιτισμού, του ποιοτικού κρασιού. Ευχαριστούμε πάρα πολύ τον κόσμο ο οποίος ήρθε και μας θύμισε. Έχει μια καταπληκτική ροή, την καλύτερη από τις προηγούμενες 7. Έχουμε την 8η Wine Fair. Έχουμε τους περισσότερους παραγωγούς από κάθε άλλη χρονιά, είναι 100. Έχουμε κάνει ένα άνοιγμα σε όλες τις νέες προσπάθειες που γίνονται στην Ήπειρο και πηγαίνουν πλέον τα κρασιά και αρχίζουν και γίνονται τα πολλά κρασιά από αυτά που παράγονται εδώ να γίνονται fine wine shop και να μην έχουν να ζηλέψουν από κρασιά άλλων περιοχών. Μην ξεχνάμε ότι είμαστε και μια περιοχή pop, Ντεμπίνα. Τι να πω, ευχαριστώ τον Θεό και δόξα τω Θεώ που είμαστε καλά ακόμη υγιείς και μπορούμε να προσφέρουμε και του χρόνου να είμαστε καλύτερα. Σας αγαπούμε πολύ, σας περιμένουμε. Γεια σας. Των Ιωαννίνων Ιωάννης Τσίμαρης από τη συζήτηση για το προσυνέδριο του ΠΑΣΟΚ είναι εδώ στην 8η έκθεση Wine Fair της Κάβα 800. Είμαι φαν της εκδήλωσης, έρχομαι κάθε χρόνο.
Είναι πολύ ωραία προσπάθεια, ενδιαφέρουσα, αναδεικνύει όλους τους παραγωγούς και δίνει δυνατότητα στον κόσμο να γευτεί κρασιά τα οποία δεν θα έχει την ευκαιρία και την πρόσβαση, ούτε τη γνώση, αλλά ούτε και την ποικιλία ταυτόχρονα τα γευτεί. Είναι πολύ καλή η πρωτοβουλία. Χαιρόμαστε όταν λαμβάνουν τέτοιες πρωτοβουλίες. Αυξάνει το τουριστικό προϊόν, αυξάνει το αποτύπωμα και πραγματικά προωθεί το ελληνικό κρασί που έχει τόσο ανάγκη να φτάσει στον κόσμο. Ευτυχώς στα τελευταία χρόνια έχουμε αλλάξει, δεν καταλαβαίνουμε πολλά σκληρά ποτά. Σκοπός είναι να βάλουμε την όλη διαδικασία των ελληνικών προϊόντων στο τραπέζι μας καθημερινά και πραγματικά αυτές οι δράσεις βοηθούν πολύ. Ευχαριστούμε πολύ. Καλά. Σπύρος Γκόλας, θέλω να μου πεις, Σπύρο, πόσα κρασιά έχεις δοκιμάσει στη ζωή σου και ποιο είναι το αγαπημένο σου? Δυστυχώς δεν μπορώ να τα μετρήσω, αλλά τα αγαπημένα μου είναι πάντα τα εύγευστα. Και τελευταία τα ελληνικά είναι χαριτωμένα κρασιά. Γιατί παλιά ψάχναμε κρασιά εξωτερικού, από Ιταλία, από Γαλλία κτλ. Αλλά πλέον η Ελλάδα είναι άξια και το λέω πολύ σοβαρά αυτό, γιατί οι ποικιλίες της είναι απίστευτες. Μας καλύπτει σε όλα. Και να είστε καλά. Λοιπόν, εμείς είμαστε από το κτήμα Ινογένεσης, από την Δράμα. Σήμερα λοιπόν ήρθαμε να σερβίρουμε δραμινά κρασιά. Έχουμε δύο διαφορετικές κατηγορίες. Έχουμε τα κλασικά μας κρασιά που περιέχουν θειώδιες και τα φυσικά μας που είναι άλλη νοοτροφία, φιλοσοφία. Έχουμε γηγενές ζύμες, χαμηλό θειώδες και λίγες ανθρώπινες παρεμβάσεις. Λοιπόν, σας ευχόμαστε να δοκιμάσετε κρασιά από όλη την Ελλάδα σήμερα που μπορείτε στα Γιάννενα και να έρθετε και σε εμάς να τελειώσετε με τα παλαιωμένα μας. Στην έκθεση έχετε ξανάρθει την πρώτη φορά? Είναι η δεύτερη φορά και κάθε χρόνο και περισσότερο κόσμο μαζεύει. 8η έκθεση νοτουρισμού. Δίπλα μου είναι ο κύριος Σουρέλης, πρόεδρος των ξενοδόχων. Πείτε μας λίγα. Έχουμε για 8η φορά αυτή την πολύ σημαντική εκδήλωση για την περιοχή μας, όπου αναδεικνύει τα κρασιά και τα τοπικά, αλλά όχι μόνο, και θεωρούμε ότι έχουμε πολλά πράγματα να κάνουμε ακόμα ώστε να αναδείξουμε την περιοχή μας, να συνδέσουμε τόσο τα κρασιά όσο και τα τοπικά προϊόντα με τον τουρισμό. Μπορούν να είναι παράδειγμα άλλες περιοχές που το κάνουν πολύ επιτυχημένα, κυρίως νησιωτικές περιοχές όπως είναι η Σαντορίνη, η Κρήτη, η Κεφαλονιά και άλλοι, και να μπορέσουμε να πάρουμε υπεραξία όλοι από αυτή την προσπάθεια. Wine Fair, Κάβα 800, δίπλα μου είναι ο Μίλτος Γίτας. Πες μας δύο λόγια. Συγχαρητήρια στην Κάβα 800 που όλα αυτά τα χρόνια έχει καταφέρει αυτή την εκδήλωση να την κάνει μια μεγάλη γιορτή για την πόλη, να την κάνει θεσμό για την πόλη. Έρχονται από όλη την Ήπειρο και από όλη την Ελλάδα άνθρωποι να δοκιμάσουν ωραία κρασιά. Εγώ να πω την αλήθεια, δεν είμαι και πολύ μοιημένος. Λίγο κρασί πίνω και αυτό να είναι γλυκό. Αλλά ερχόμενος πέρσι και φέτος εδώ, σιγά σιγά μπαίνω στο κλίμα και πραγματικά το χαίρομαι πάρα πολύ. Πολλά συγχαρητήρια στην Κάβα 800. Ευχαριστούμε πολύ. Η αντιπρόεδρη της Ένωσης Ξενοδόχων είναι και αυτή στην 8η έκθεση ποιοτικού κρασιού. Καλημέρα, παιδιά. Καλή σας μέρα. Μια εξαιρετική διοργάνωση εδώ από τον αγαπημένο Σπύρο και φίλο Σπύρο Παπά. Το 800 πάντα πρωτοτυπή. Με μια εξαιρετική παρουσίαση που είχαμε με την κυρία Παπαδοπούλου, δημοσιογράφο στον τομέα των κρασιών. Πραγματικά μας συγκίνησε και καταλάβαμε για άλλη μια φορά την αξία της Υπήρου μας και πόσο πρέπει να την ενισχύσουμε και να την προωθήσουμε σε όλα τα μήκη και τα πλάτη του κόσμου. Κύριε Εξάρχο, ήσασταν στο Master Class, όπως ήταν και ο άλλος αντιπρόεδρος της Ένωσης Ξενοδόχων, ο κύριος Θοδωρής Βαντόλας. Καλημέρα σας και από μένα, σε εσάς και στους ακροατές σας. Μια φανταστική διοργάνωση από την Κάβα 800 για ακόμη μια χρονιά. Η Κάβα 800 μας στηρίζει σαν Ένωση Ξενοδόχων όλα αυτά τα χρόνια. Είναι αρρωγός όλες τις δράσεις που κάνουμε και παρακολουθήσαμε σήμερα ένα πολύ ωραίο master class για τον γιαννιώτικο αμπελώνα. Ευελπιστώ η χρονιά φέτος τα ξενοδοχεία να κάνουμε δράσεις και να στηρίξουμε όσο περισσότερο μπορούμε τον τοπικό αμπελώνα και να αναδείξουμε τις τοπικές ποικιλίες κρασιού σε όλο το φάσμα τους στις επιχειρήσεις μας.
Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Η έκθεση για μένα είναι η τρίτη ή τέταρτη φορά που έρχομαι, δεν τη χάνω ποτέ. Θεωρώ ότι είναι μια από τις ωραιότερες περιφερειακές εκθέσεις, τόσο από την πληρότητα των εκθετών, όσο και από το ενημερωμένο κοινό. Μου έχει κάνει εντύπωση από την πρώτη φορά. Βέβαια δεν νομίζω ότι είναι τυχαίο αυτό, γιατί ο Σπύρος ο Παπάς με την 800 έχουν κάνει φοβερή δουλειά στα Γιάννενα σε σχέση με το κρασί και έχουν εκπαιδεύσει κοινό το οποίο έρχεται εδώ. Είναι πολύ σημαντικό να βλέπεις ενημερωμένο κοινό στις εκθέσεις. Θυσιάζει πάντα. Για τα κρασιά σας? Τα κρασιά. Είναι κρασιά του γιού μου, ο οποίος έχει ένα πρόβλημα και δεν είναι εδώ αυτή τη στιγμή, θα έρθει σε λίγο, είναι στον δρόμο. Είναι στην Εύβοια. Ο Φίβος Παπαστρατής, ο Ινοποιός, θέλει να φτιάχνει κρασιά για νέους, φρέσκα, δροσερά, ευκολόπιωτα, της παρέας, για πολλά τσουγκρίσματα και πολλά κέφια και χαμόγελα. Και νομίζω ότι το πετυχαίνει. Να είστε καλά. Για ακόμη μια χρονιά είμαστε εδώ. Είναι μια μεγάλη προσπάθεια. Το Κάβα 800 μας έχει συνηθίσει σε πολύ δυνατές εκδηλώσεις. Συνεχίζει με τον ίδιο ρυθμό και φέτος βλέπω αναβαθμισμένα τα πάντα. Είναι μια εξαιρετική δουλειά και εμείς είμαστε εδώ αφενός για να τιμήσουμε την προσπάθεια, αφετέρου δε και ως Δήμαρχος Ζήτσας για να δώσουμε μια νότα ότι η αμπελουργική ζώνη Ζήτσας πλέον είναι πολύ δυνατή στον ελληνικό χώρο και όχι μόνο. Προσπαθούμε συνεχώς να μεγαλώσουμε τον αμπελώνα, προσπαθούν επαγγελματίες του χώρου να βγάλουν καινούργιες ετικέτες, να δυναμώσουν τα προϊόντα, να έχουν εξωστρέφεια και εμείς θα είμαστε δίπλα τους σε κάθε τους προσπάθεια και με χαρά βλέπουμε ότι ανταμείβονται οι κόποι όλων. Και του χρόνου να είμαστε εδώ και ακόμα μεγαλύτεροι. Η έκθεση Wine Fair της Κάβα 800, πείτε μας δύο λόγια. Ναι, είναι μια σημαντική πρωτοβουλία της Κάβα 800 και του ιδιοκτήτη του Σπύρου του Παπά. Συγχαρητήρια για την εκδήλωση. Έχει κρασιά από όλη την Ήπειρο και όχι μόνο από όλη την Ελλάδα και φυσικά και από όλο τον κόσμο. Ό,τι και να πούμε είναι ένα σημαντικό γεγονός και καλή επιτυχία εύχομαι στην εκδήλωση. Καλώς ήρθατε στην 8η Wine Fair. Εδώ βρισκόμαστε στο κομμάτι της Γαλλίας και συγκεκριμένα στη Βουργουνδία κυρίως. Έχουμε επίσης και από Κοιλάδα του Λίγυρα και από άλλες περιοχές. Το κομμάτι της Γαλλίας στην ελληνική παράδοση αποτελεί ένα μεγάλο κομμάτι. Εμείς βρισκόμαστε εδώ για να το παρουσιάσουμε μαζί και με τον ελληνικό αμπελώνα. Δίπλα μου είναι ο κύριος Παύλος Χίτας. Πείτε μας δύο λόγια για το 8ο Wine Fair της Κάβας 800. Καταρχήν ευχαριστούμε πάρα πολύ τον Σπύρο τον Παπά και την Κάβα 800 που άλλη μια φορά διοργανώνει αυτή την εξαιρετική εκδήλωση για να αναδείξουμε αυτή την ιστορία του κρασιού. Όπως ξέρουμε, η ιστορία της ανθρωπότητας είναι συνυφασμένη με το κρασί. Ακόμα και ο Χριστός παραλήλησε το αίμα με το κρασί. Άρα λοιπόν έχει μια ιδιαίτερη σημασία το κρασί. Να ευχαριστήσουμε, όπως είπα και στην αρχή, τον Σπύρο και την Κάβα 800 γιατί τέτοιες πρωτοβουλίες καταρχήν μας μαθαίνουν και εμάς την σωστή χρήση του κρασιού. Το δεύτερο είναι ότι συμμετέχουν πάρα πολλές εταιρείες από όλη την Ελλάδα και η νοποιεία, το οποίο αυτό είναι πάρα πολύ καλό για την ανάδειξη της πόλης μας. Οπότε είναι δηλαδή η ρόλη πάρα πολύ της σημερινής εκδήλωσης για την πόλη μας. Ήπιαμε, δοκιμάσαμε τα κρασιά μας, έχουμε εκστασιαστεί για άλλη μια φορά πραγματικά και πραγματικά ευχαριστούμε και τον Σπύρο αλλά και όλοι που ασχολούνται με την καλλιέργεια του κρασιού να έχουν μεγάλες επιτυχίες και να βγάζουν πάντα καλές ποικιλίες, το οποίο όπως ξέρεις λέει ο λαός μου ότι κρασί εφραίνει καρδία. Είστε και στους παγουρίστας, οι οποίοι είναι πάντα σε ό,τι γίνεται στην πόλη δίπλα και στηρίζουν και βοηθάνε και οτιδήποτε.
Ναι, είμαι θελοντής 15 χρόνια. Οι Παγορίστας όντως έχουν μια δράση τα τελευταία 15 χρόνια στην πόλη μας και ασχολούνται, στηρίζουν μάλλον κάθε πρωτοβουλία που έχει να κάνει με την υποστήριξη του συνανθρώπου μας, την αλληλεγγύη, δομές και ιδιαίτερα ευαίσθητες ομάδες του πληθυσμού οι οποίες έχουν την ανάγκη και την υποστήριξή μας. Λοιπόν, για ακόμα μια φορά να συγχαρούμε την Κάβα 800 για την εξαιρετική έκθεση την οποία κάνει κάθε χρόνο. Προσωπικά πιστεύω ότι κάθε χρονιά αναβαθμίζεται η συγκεκριμένη έκθεση κρασιών και όλοι πρέπει να σταθούμε δίπλα στο Σπύρο τον Παπά και τους συνεργάτες του της Κάβας 800 έτσι ώστε αυτό το event για τα Γιάννενα, το οποίο είναι πλέον καθιερωμένο, να εξελιχθεί ακόμα περισσότερο. Ιδιαίτερα θα ήθελα να επισημάνω φέτος την κλειστή γευσηγνωσία με την κυρία Μερόπη Παπαδοπούλου από τον Ινοχώ για τα υπηρώτικα κρασιά.